Πάμε όμως, Αλέξανδρε, στην υπόθεση του Χαλανδρίου. Τι είχαμε, ένα πολύ παράξενο περιστατικό. Τρία παιδάκια έχουμε λοιπόν έξω από ένα δημοτικό σχολείο στο Χαλάνδρι βραδινές ώρες και ξαφνικά τα βλέπει ένας 49χρονος υπήκοος Κίνας και αρχίζει, βγάζει ένα μαχαίρι. Είναι το μαχαίρι που βλέπουμε τώρα, Ζήνα. Βλέπουμε το μαχαίρι. 57 εκατοστών με 17 εκατοστά λάμα. Ένα δολοφονικό εργαλείο. 57 δηλαδή. Εκατοστά. Ακριβώς. Ναι, ναι, ναι. Μισό μέτρο μαχαίρι. Αυτοσχέδιο ήταν, αυτοσχέδιο ήταν αυτό. Ήταν αυτοσχέδιο γιατί μαχαίρα είχε θέση. Είναι. Μαχαίρα, αυτό είναι. Σπαθί. Χατζάρα. Χατζάρα. Είχε ετοιμάσει. Το στοιχείο που δίνεται από την Ελλάδα. Έτσι, όπως δίνεται. Είχε δέσει ένα κομμάτι σίδερο ως λαβή και γι' αυτό είναι και 57 εκατοστά. Και άρχισε λοιπόν με αυτό το μαχαίρι ο 49χρονος Κινέζος να κυνηγάει τρία 13χρονα παιδιά τα οποία στη θέα του έντρωμα αρχίζουν να τρέχουν και να φωνάζουν βοήθεια. Ευτυχώς οι αστυνομικοί τον εντόπισαν σε μία έξω από μία πολυκατοικία. Του έκαναν σήμα να σταματήσει. Αυτός μπήκε μέσα στην πολυκατοικία στο προάβλιο και το πρώτο του μέλημα ήταν να κρύψει αυτό το μαχαίρι για να μην το βρουν οι αστυνομικοί. Ωστόσο και το μαχαίρι βρέθηκε και συνελήφθη. Να δούμε τι είπε μία από τις μητέρες των κοριτσιών αυτών στην Ευδοκία Μίτιλη, αν δεν κάνω λάθος. Σωστά. Στο κοντρόλ. Παρακαλώ. Για παράβαση της νομοθεσίας περί όπλων και απειλή κατηγορείται 49χρονος Κινέζος, ο οποίος το Σάββατο το βράδυ στην περιοχή του Χαλανδρίου φέρεται να κυνηγούσε με αυτοσχέδιο μαχαίρι μήκους 57 εκατοστών ανήλικα παιδιά. Το ένα από τα παιδιά ενημέρωσε την αστυνομία και ο 49χρονος συνελήφθη και σε βάρος του σχηματίστηκε δικογραφία από το Τμήμα Ασφαλείας Χαλανδρίου και οδηγήθηκε στον αρμόδιο εισαγγελέα. Η μητέρα ενός εκ των τριών ανήλικων παιδιών μίλησε στην εκπομπή μας και την Ευδοκία Μίτιλη. Και τον περίμενα. Να πάρει τους φίλους της στο σπίτι, εκεί που ήθελαν να πάνε την κοπέλα και μετά να έρθουν να τον πάρω εγώ να πάμε στο σπίτι μας. Σας περιέγραψε το παιδί σας το τι έγινε? Ναι, και το περιέγραψε και στην αστυνομία. Προπορευόταν μια ομάδα με περισσότερα παιδιά και από πίσω ήταν ο μαζί με τα άλλα τα παιδιά, με τα άλλα δύο και πηγαίνουν στο σπίτι. Απλά ο Κινέζος δεν είδε ότι υπήρχαν και άλλα παιδιά. Mm-hmm. Και τα δικά μας ήταν αθώα, δεν ξέρουν τι συμβαίνει. Βεβαίως και φοβήθηκε. Αφού είδε ένα μαχαίρι και πήρε την αστυνομία, δεν παίρνει την αστυνομία, άμα δεν έχει φοβηθεί. Ναι, ήρθε και με βρήκε στο σημείο που είχαμε δώσει ραντεβού για να τον πάρω. Οι άλλοι δύο τι κάνανε, ξέρετε? Μα ήταν εκεί, στα σπίτια του πήγανε. Αυτόν τον είχε ξαναδεί το παιδί σας εκεί στην περιοχή? Ήταν η πρώτη φορά? Όχι, αλλά τα άλλα παιδιά τον είχαν ξαναδεί. Τι έγινε, ρε παιδιά? Όπως το περιγράφει η μητέρα, είναι πολύ σοβαρό. Αδιανόητο. Εγώ στη σύσκεψη δεν το κατάλαβα ότι είχε προκύψει τόσο μεγάλο θρίλερ μέσα στις γειτονιές του Χαλανδρίου. Και σε μια περιοχή γεμάτη παιδιά, ειδικά 9 η ώρα το βράδυ και κόσμο, από θαύμα δηλαδή δεν είχαμε... Επειδή μένω εκεί, να σας πω, ακριβώς εκεί, έχει δύο σχολεία εκεί, έχει νηπιαγωγεία, έχει δημοτικά, έχει δύο σχολικά συγκροτήματα, έχει γυμνάσιο, έχει πάρα πολλά παιδιά και ειδικά το βράδυ τα οποία παίζουν στις μπασκέτες, μέσα στο προάβλιο του σχολείου. Μα εδώ είδε, Δημήτρη, πώς το περιγράφει. Λογικό είναι, βέβαια. Και ένας τύπος με μια χατζάρα κυκλοφορεί. Είναι φοβερό. Το σημαντικό είναι ότι είπαν τα παιδιά ότι τον είχαν ξαναδεί. Ναι. Άρα δεν μιλάμε για ένα μεμονωμένο περιστατικό. Ενδεχομένως να τα παρακολουθούσε και όλα στα παιδιά. Να καταλάβω κάτι, Κέλλη μου. Τον εντόπισαν αυτόν τον άνθρωπο. Τον εντόπισαν, βέβαια. Και πού είναι τώρα? Γιατί ευτυχώς, Ζήνα, τα παιδιά έδωσαν μια αναλυτική περιγραφή του. Έχει συλληφθεί, είναι κρατούμενος. Έδωσαν αναλυτική περιγραφή του. Έγιναν αναζητήσεις και μάλιστα με πολλές μηχανές Δία στην περιοχή. Εντοπίστηκε και μάλιστα αυτό που έχει σημασία, ίσως. Γιατί αν πάει να επικαλεστεί οτιδήποτε, ότι είχε το νου του πώς θα κρύψει το δολοφονικό αυτό εργαλείο. Η κατηγορία, κύριε Βαλιάνο, σε αυτές τις περιπτώσεις ποια είναι? Θεωρώ ότι είναι απόπειρα για σωματική βλάβη προς τα παιδιά. Μα πήγε σε τρία παιδιά. Ναι. Απόπειρα είναι. Δεν ούτε καν τα κούμπησα. Από τι είχε δε θρηνήσαμε? Το θέμα είναι ότι δυστυχώς η διαδικασία είναι τώρα. Έχει συλληφθεί, θα πάει στο αυτόφορο. Και θα φεθεί ελεύθερος, μας λέτε. Και θα κυκλοφορεί με άλλη χατζάρα, ναι, μέσα στις γειτονιές. Αυτό το θέμα είναι, ενώ αυτό πιστεύω. Βέβαια, τι. Γι' αυτό είπα ποια είναι η κατηγορία. Τα δικήματα είναι απειλή, συγγνώμη, απειλή που διακόπτω, απειλή και για το νόμο περί όπλων για την κατοχή του μαχαιριού. Δεν έχει απόπειρα. Άρα δεν έχει απόπειρα. Δεν έχει απόπειρα, όχι. Έχει απειλή. Ελεύθερος λοιπόν. Ελεύθερος. Ακόμα και πάρει τη χατζάρα του να βγει παγανιά. Εγώ πήγα στο βαρύτερο έγκλημα. Εσείς πήγατε στο βαρύτερο. Είχατε μια ελπίδα ότι μπορεί να κατηγορηθεί για αυτό που πραγματικά έκανε, μάλλον. Ζήνα δεν αντιδράσει, έχει τρελαθεί. Έχω παγώσει. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Λέγαμε παλιά το δολοφόνο με το πριόνι κτλ. Αυτού του διαμετρήματος
το όπλο στα χέρια του, το φωνικό όπλο, εντός και εκτός εισαγωγικών, πείτε το όπως θέλετε, είναι κινητή βόμβα. Ας ελπίσουμε, Ζήνα, ότι ο εισαγγελέας θα διατάξει ψυχιατρική γνωμάτευση, αν αυτός ο άνθρωπος είναι σωστός. Τώρα σώθηκες. Θα κρατήσω αυτό που είπε η Κέλλη και το πιστεύω κι εγώ. Είναι ένα ρεπορτάζ που παρακολουθούμε. Ευχαριστούμε πολύ αυτή τη μητέρα που μας μίλησε, γιατί μας περιέγραψε ακριβώς το γεγονός και τουλάχιστον εγώ κατανόησα όλη αυτή τη διαδρομή αυτού του ανθρώπου, που δεν θέλω να τον χαρακτηρίσω, γιατί αν τον χαρακτηρίσεις με έναν τρόπο μπορεί να δικαιολογήσεις την πράξη. Γι' αυτό δεν θέλω. Να συνεχώσω σε αυτό που είπε ο Αλέξανδρος. Η αστυνομία τον εντόπισε, είδε το σχέδιο μαχαίρι, γι' αυτό τον πήγε με αυτές τις κατηγορίες. Εάν οι γονείς όμως καταθέσουν έγκληση, θα πάει και για απόπειρα. Ναι. Για απόπειρα ανθρωποκτονία. Σωματική βλάβη. Μπορεί να εξελιχθεί. Αλλά τους γονείς πρέπει κάποιος να τους συμβουλεύσει γι' αυτό. Από μόνοι του, πώς να τα ξέρουν αυτά οι γονείς. Ξέρετε, ο δικηγόρος. Οι δικηγόροι στην Ελλάδα είμαστε πάρα πολλοί. Οπότε θεωρώ ότι. Ο γονιός όμως το πρώτο που έχει στο μυαλό του είναι η προστασία των παιδιών του εκείνη τη στιγμή. Ναι, αλλά από εκεί και πέρα δεν πρέπει να το αφήσει και έτσι. Σωστά. Θα το παρακολουθήσουμε πάντως. Γιατί είδατε ότι πάει για μικρό έγκλημα. Εάν κινητοποιηθούν και οι γονείς, τότε το πράγμα θα αλλάξει. Απίστευτο. Λοιπόν.